Επίτρεψέ μου να σε διακόψω λίγο για να πάμε σε μία έκτακτη είδηση και τη συνάδελφό μας την Κορίνα Γεωργίου. Με συγχωρείτε. Καθώς είχαμε ψηφιακή επίθεση, Κορίνα, στο μετρό του Παρισιού. Δεν είναι ακριβώς ψηφιακή επίθεση. Θα σας πω ακριβώς τι έχει συμβεί. Πριν λίγες ώρες πριν την πόλη αναμενόμενη τελετή έναρξης, γνωρίζουμε πολύ καλά φυσικά ότι βρίσκονται οι πατμόνοι αρχές για πιθανές επιθέσεις στη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων. Αυτή τη φορά όμως, στόχος, όπως μεταδίδει το γαλλικό πρακτορείο, έγινε το σιδηροδρομικό δίκτυο της Γαλλίας. Και μιλάμε για το διάσημο τρένο, το TGV. Κάποιες από τις γραμμές του λοιπόν έχουν δεχθεί επιθέσεις. Τι επιθέσεις όμως, βανδαλισμούς, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά στα γαλλικά μέσα ενημέρωση και αναμεταδίδεται και από το βρετανικό δίκτυο BBC. Έχουν επηρεαστεί γραμμές στα δυτικά, τα βόρεια και τα ανατολικά του Παρισιού. Το TGV κάνει δρομολόγια και εκτός Παρισιού και σε άλλες πρωτεύουσες ευρωπαϊκές. Σωστά. Μιλάμε όμως για την περιφέρεια του Παρισιού αυτή τη στιγμή. Μόνο εκεί αυτές οι γραμμές έχουν πληγεί κατά κύριο λόγο. Πολύ μεγάλο πρόβλημα έχει δημιουργηθεί στον σταθμό Μονπαρνάς. Εκεί έχουν εγκλωβιστεί κατά κάποιο τρόπο. Όπου δεν μπορούν να μετακινηθούν πάρα πολλοί επιβάτες. Υπάρχουν και μιλάμε βίντεο για χιλιάδες, εκατομμύρια, μην πούμε, μετακινήσεις σήμερα τέτοια μέρα προς το Παρίσι. Έτσι. Ακριβώς. Η πόλη του Παρισιού είναι πολύβουη αυτές τις ημέρες και πόσο μάλλον σήμερα. Βλέπετε λοιπόν τα βίντεο που κυκλοφορούν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Βλέπουμε τα πλάνα ουσιαστικά. που μας περιγράφεις τώρα από τους σταθμούς, τους σιδηροδρομικούς. Υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία να μετακινηθούν. Βλέπετε ότι έχουν σχηματιστεί τεράστιες ουρές. Και είναι αδύνατον να καταφέρουν να φτάσουν στον προορισμό τους. Υπάρχουν πληροφορίες ότι μπορεί να επανέλθει η γραμμή αυτή μετά από αρκετές ημέρες και να λειτουργήσει και πάλι, να είναι εύρυθμη η λειτουργία του σταθμού του συγκεκριμένου. Πάντως γνωρίζουμε ότι είναι αρκετά τα περιστατικά. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Είναι μια είδηση που μεταδόθηκε πριν από λίγο από το γαλλικό πρακτορείο και φυσικά καταδικάστηκε και από το Γάλλο Υπουργό Μεταφορών, που ουσιαστικά έκανε λόγο για πράξεις βανδαλισμού που θα μπορούσαν και να επηρεάσουν και την εύρυθμη λειτουργία του σιδηροδρομικού δικτύου αλλά και το κλίμα το εορταστικό που επικρατεί στο Παρίσι. Μάλιστα, την παρακολουθούμε με ενδιαφέρον την είδηση, Κορίνα. Σε ευχαριστούμε πολύ.